Ναι, τη Μαρία μου δίνετε. Κοιμάται. Για ξυπνήστε την γρήγορα. Ποιος είστε? Ένας φίλος της. Και γιατί αυτό το ύφος παρακαλώ? Ποιο ύφος, δεν κατάλαβα, έτσι μιλάω και σε όποιον αρέσει. Είπα σε μένα δεν αρέσει και σε παρακαλώ πολύ να μας ξανενοχλείς. Δεν θέλω να παίρνω όλο το βράδυ τηλέφωνο, αν είσαι η μάνα της δώσ' τη μου γρήγορα για να μην σε σπάσω και σένα στο ξύλο. Τι λες παιδάκι μου, είσαι μεθυσμένος? Δεν είμαι μεθυσμένος, απλά είμαι νταΐς. Νταΐς είσαι? Ναι. Η κόρη μου δεν νομίζω να κάνει παρέα με νταΐδες. Το τι κάνει η κόρη σου, άστα να το ξέρω εγώ καλύτερα, μωρή πουτάνα. Λοιπόν, πούστη, δώσε μου τη τέτοια, ναι, στη Μαρία. Σου είπα δώσε μου, δεν μου λες, θες να σου σπάσω τα μέτρα. Κοίταξε να δεις, όταν μεγαλώσουν μερικοί άνθρωποι μου σπάνε τα νεύρα να πούμε. Φέρε τη Μαρία με το καλό. Νίκος Κορόμπος. Άμα μας πεις όνομα. Όχι, όχι, θα σου πω το άλλο, έρχομαι από εκεί σε λίγο. Έλα, σε περιμένω. Εντάξει, και θα την πάθετε όλοι μαζί γιατί όταν καβλώνω που... Λοιπόν, έρχομαι από εκεί που θα γαμίσω την κόρη σου αύριο, θα την πλακώσω στις φαλιάρες αύριο.